Βρισκόμαστε στο μακρινό 795 μετά Χριστόν. Σε μια χώρα με ψηλά βουνά, πανέμορφες κοιλάδες, ποτάμια και λίμνες, τριγυρισμένη από θάλασσα. Φήμες λένε πως ένα από αυτά τα βουνά ζει ένας δράκος, τον οποίο όμως κανείς δεν έχει δει ποτέ. Αυτή η χώρα είναι η Νορβηγία. Εδώ ζει ένας πολεμοχαρής λαός, οι Vikings. Και αυτό είναι το Μπέργεν, το πλουσιότερο λιμάνι της χώρας. Εδώ ανθίζει το εμπόριο, και κυρίως το εμπόριο σκλάβων, που φέρνουν οι Vikings από τις επιδρομές και τις κατακτήσεις τους σε τόπους όπως η Βόρεια Αμερική, η Μέση Ανατολή και η Ρωσία. Το Μπέργεν κυβερνάει Κάλι, μια γυναίκα που ο λαός τη σέβεται και λατρεύει. Η Κάλι είναι άφοβη πολεμίστρια και εξαιρετική τοξότρια. Έχει μια αδερφή, τη Μάρχα. Η Μάρχα ζυμώνεται σε μια σπηλιά μέσα στο δάσος και ασχολείται με την παρασκευή φαρμάκων για τη θεραπεία όλων των ασθενειών, αλλά και εξωτικών φίλτρων. Κάποιοι τη θεωρούν μάγισσα. Το μοναδικό πρόβλημα της Κάλι είναι ο Γκόργο. Ένας άγριος πολεμιστής που όλοι τρέμουν στο άκουσμα του ονόματός του. Έχει αρπάξει με τη βία τη θέση του κυβερνήτη σε μια όχι και τόσο μακρινή πόλη, το Όσλο. Και αυτό είναι το κάστρο του. Ο Γκόργο πραγματοποιεί συνεχώς επιθέσεις στο στρατό της Κάλι. Στόχος του είναι να κατακτήσει τον Μπέργεν, ώστε να εκμεταλλεύεται το εμπόριο του λιμανιού. Μέχρι τώρα, οι μάχες καταλήγουν αμφίροπες, με μεγάλες απώλειες και για τις δύο πλευρές. Στην τελευταία όμως αναμέτρηση, τα πράγματα δεν πάνε καλά για την Κάλι. Η υπεροχή του στρατού του Γκόργο είναι φανερή. Η νίκη του φαίνεται σίγουρη. Οι στρατιώτες της Κάλι αποδεκατίζονται, δίνοντας του ξεκάθαρο πλεονέκτημα. Καθώς δει ο ήλιος, οι εχθροπραξίες σταματούν. Ακολουθεί η περισυλλογή των τραυματιών από το πεδίο της μάχης. Μόλις πέφτει η νύχτα, η Κάλι, καβάλα στο άλογό της, καλπάζει προς το δάσος. Αφήνει το άλογο και μπαίνει στη σπηλιά όπου ζει η αδερφή της, για να ζητήσει βοήθεια. Πριν καν μιλήσει, η Μάρχα της δίνει ένα μικρό μπουκαλάκι με ένα μπλε υγρό. Η Κάλι το παίρνει, ανεβαίνει ξανά στο άλογο και επιστρέφει στο στρατόπεδό της. Ξέρει πια τι πρέπει να κάνει. Το επόμενο πρωί, ο Γκόργο, βέβαιος για την νίκη του, δίνει το σύνθημα για επίθεση. Το ίδιο και η Κάλι. Καθώς η μάχη μένεται, όλα δείχνουν πως το τέλος για το στρατό της Κάλι πλησιάζει. Και εκείνη τη στιγμή, η Κάλι σηκώνει το τόξο της και σημαδεύει. Ο Γκόργο, ανεβασμένος σε ένα ύψωμα για να θαυμάσει τη φαινομενική νίκη του, ακούει ξαφνικά ένα σφύριγμα. Ένα βέλος, ποτισμένο με το δηλητήριο της Μάρχα, διαπερνά το στήθος του. Ο Γκόργο, πιάνοντας το τραύμα του, σωριάζεται στο έδαφος. Οι στρατιώτες του, βλέποντας τον αρχηγό τους να πέφτει και πιστεύοντας τον νεκρό, τρέπονται σε φυγή. Η Κάλι είναι πλέον η νικήτρια. Μαζί με τους στρατιώτες της επιστρέφει θριαμβευτικά στην πόλη. Το Μπέργεν, για άλλη μια φορά, είναι ελεύθερο. Και από εδώ και πέρα,
Η ειρήνη θα βασιλέψει στη χώρα. Έχουν περάσει 3 ημέρες από τη νίκη της Κάλλη και στο πεδίο της μάχης έχουν απομείνει τα άψυχα σώματα των θυμάτων. Ανάμεσά τους και αυτό του Γκόργο. Όμως αυτή η νύχτα θα αλλάξει τα πάντα. Ο Γκόργο είναι ζωντανός. Με δυσκολία σηκώνεται, κρατώντας το στήθος του, εκεί όπου τον είχε χτυπήσει το βέλος της Κάλλη, και αρχίζει να περπατά μέσα στη χιονοθύελλα που όλο και δυναμώνει. Εξαντλημένος, κάποια στιγμή αντικρίζει ένα αγρόκτημα, όπου ζει ένα ζευγάρι με λίγα ζώα στο στάβλο. Εκείνη την ώρα είχαν βγει να μαζέψουν ξύλα. Μόλις βλέπουν τον άγνωστο, τρέχουν να το βοηθήσουν. Το μεταφέρουν στο σπίτι, του βγάζουν τα βρεγμένα ρούχα και περιποιούνται πρόχειρα την πληγή του. Του λένε πως καλό θα ήταν το επόμενο πρωί να φωνάξουν τη Μάρχα. Στο άκουσμα του ονόματός της, ο ξένος αντιδρά και αρνείται, μα εκείνη τη στιγμή χάνει τις αισθήσεις του. Αργά το βράδυ, το ζευγάρι συζητά και αποφασίζει πως, παρά τις αντιρρήσεις του ξένου, το πρωί θα καλέσουν τη Μάρχα. Ο Γκόργο, που έχει στο μεταξύ συνέλθει, τους ακούει. Όταν το ζευγάρι πέφτει για ύπνο, εκείνος σηκώνεται. Το επόμενο πρωινό τον βρίσκει ντυμένο με τη στολή του, να ξεκουράζεται. Μόλις πέφτει το σκοτάδι, καβαλάει το άλογο των ανθρώπων που τον φιλοξένησαν. Έτσι κι αλλιώς δεν θα το χρειαστούν πια. Κατευθύνεται προς το Όσλο. Κανείς δεν τον αντιλαμβάνεται, καθώς, μέσα στη χιονοθύελλα, διασχίζει την πόλη μέχρι να φτάσει στο κάστρο. Η Μάρχα διαισθάνεται την παρουσία του Γκόργο και καλεί την αδελφή της. Gorgo is still alive. This time Gorgo will die, and I will make sure he stays dead. Η Κάλλη ενημερώνει τους στρατηγούς της για την επανεμφάνιση του Γκόργο, ο οποίος την επόμενη μέρα διατάζει μερικούς από τους στρατιώτες του να του φέρουν τη Μάρχα, ενώ στέλνει άλλους να ειδοποιήσουν τους αρχηγούς των γύρω πόλεων, ώστε να ενωθούν μαζί του για τη μεγαλύτερη επίθεση στο Μπέργεν. Οι στρατιώτες φτάνουν στη σπηλιά όπου ζει η Μάρχα. Παρόλο που εκείνη αντιλαμβάνεται την παρουσία τους, δεν μπορεί να αντιδράσει. Οι άντρες τη συλλαμβάνουν και τη φέρνουν ενώπιον του Γκόργο, ο οποίος διατάζει να την αλυσοδέσουν στη φυλακή.
προσκλήσεις που έστειλαν οι στρατιώτες του Γκόργο προς τους άλλους αρχηγούς είχαν άμεσα αποτελέσματα και ποιος θα τολμούσε άλλωστε να αρνηθεί, στρατιώτες από όλα τα μέρη καταφθάνουν στο Όσλο. Ταυτόχρονα και η Κάλλη ετοιμάζει το στρατό της. Ο Γκόργο υποδέχεται τους συμμάχους του μαζί με τα στρατεύματά τους. Όλοι το χαιρετούν με σεβασμό. Την επόμενη μέρα, η μάχη ξεκινά με τον ήχο του κεράτιου. Οι δύο αρχηγοί δίνουν τις εντολές τους και οι στρατιώτες ορμούν. Όμως η μάχη είναι άνηση. Οι στρατιώτες του Γκόργο είναι δεκαπλάσιοι και αποδεκατίζουν τους αντιπάλους. Παρά τις προτροπές της Κάλλη να παραμείνουν στις θέσεις τους, οι άνδρες της δεν αντέχουν την πίεση και αρχίζουν να οπισθοχωρούν. Καθώς ρουπώνει, η Κάλλη συνειδητοποιεί πως όλα έχουν τελειώσει. Διατάζει τους εναπομείναντες στρατιώτες της να υποχωρήσουν. Ρίχνει μια τελευταία ματιά στο πεδίο της μάχης, που είναι γεμάτο από τους νεκρούς πολεμιστές και τους λιγοστούς που απομακρύνονται. Ο Γκόργο, νικητής πια, εγκαταλείπει και εκείνος το πεδίο της μάχης. Μόλις έφυγαν όλοι, η Κάλλη στέκεται για λίγο στο πεδίο της μάχης, ως φόρο τιμής στους στρατιώτες της που χάθηκαν. Ύστερα χάνεται μέσα στη σκόνη και το σκοτάδι. Ο Γκόργο, έξαλλος, δίνει εντολή να βρεθεί η Κάλλη ανάμεσα στους νεκρούς της μάχης. Οι στρατιώτες ψάχνουν, μα χωρίς αποτέλεσμα. Την επόμενη μέρα, οι στρατιώτες ανακοινώνουν στους πολίτες πως, αν κάποιος γνωρίζει που κρύβεται η Κάλλη και δεν τα αποκαλύψει, θα τιμωρηθεί με θάνατο. Ο φόβος κυριεύει την πόλη και όλοι τρέμουν στο πέρασμα του Γκόργο.
Όταν τον ενημερώνουν πως δεν έχουν κανένα νέο για την Γκάλη, εκείνος, εξαγριωμένος, διατάζει να καεί η Μάρχα δημόσια, ώστε να παραδειγματιστούν όλοι. Η Μάρχα, μέσα στη φυλακή, ψιθυρίζει κάποιες μυστικές λέξεις. Και ενώ η φωτιά κάτω από τα πόδια της φουντώνει, εκείνη χαμογελά ενιγματικά. Η φλόγα είναι έτοιμη να την κατακάψει και τότε ένας δράκος ξεπηδά μέσα από τις φωτιές, πετώντας πάνω από την πόλη με κατεύθυνση τα βουνά. Μετά την ήττα τους από το στρατό του Γκόργο, οι στρατιώτες της Σκάλι, ακολουθώντας την εντολή της, εγκαταλείπουν το πεδίο της μάχης και εγκαθιστούν τις δυνάμεις τους σε ένα εγκατελειμμένο φρούριο βόρεια του Μπέργεν. Ο Γκόργο, εξαγριωμένος, διατάζει τους στρατιώτες του να ψάξουν κάθε σπίτι, μήπως κάποιοι κρύβουν την Γκάλη. Η Γκάλη μετά τη μάχη βρήκε καταφύγιο σε κάποια σπίτια πιστών υπηκόων της, σε μια ερημική τοποθεσία στους πρόποδες ενός βουνού. Από εκεί κάποια βράδια, γλιστρώντας σαν σκιά μέσα στη νύχτα, επισκεπτόταν το οχυρό για να καταστρώσει το σχέδιο επίθεσης κατά του Γκόργο. Την τελευταία νύχτα, ωστόσο, ένας από τους πληροφοριοδότες του Γκόργο είδε την Γκάλη στην κρυψώνα της και έτρεξε να ενημερώσει τους στρατιώτες και να παραλάβει την ανταμοιβή του. Ευτυχώς για αυτήν, η Γκάλη είχε φύγει λίγο πριν οι στρατιώτες περικυκλώσουν το κρυσφύγετό της. Οι στρατιώτες συνέλαβαν όλους όσους φιλοξενούσαν την Γκάλη και τους υπέβαλαν σε φρικτά βασανιστήρια για να αποκαλύψουν που βρισκόταν η αρχηγός τους, αλλά μάταια. Την επόμενη μέρα, οι πολίτες είδαν με τρόμο ποια θα ήταν η τιμωρία για όποιον τολμούσε να βοηθήσει την Γκάλη. Η Γκάλη, αφού εγκατέλειψε το καταφύγιό της, ξεκίνησε προς την κορυφή του μεγάλου βουνού, γνωρίζοντας ότι εκεί θα έβρισκε τη Μάρχα. Μετά από λίγες εβδομάδες, επιτέλους η μέρα της μεγάλης μάχης είχε φτάσει. Η Γκάλη και η Μάρχα ξεκίνησαν και ενώθηκαν με το στρατό της, ο οποίος ξεχύθηκε από το φρούριο κατευθυνόμενος προς τον Μπέργεν, ευνηδιάζοντας τον Γκόργο. Η Γκάλη δίνει διαταγή για επίθεση και ο Γκόργο προσπαθεί να αντεπιτεθεί. Αν και ο στρατός του Γκόργο είναι απροετοίμαστος, είναι αριθμητικά ανώτερος και οι συγκρούσεις μεταξύ των δύο στρατών είναι σφοδρές. Ξαφνικά οι στρατιώτες και των δύο αντίπαλων στρατοπέδων σταματούν τη μάχη και κοιτάζουν με δέος τον ουρανό. Ένας τεράστιος υπτάμενος δράκος πετά απειλητικά προς το μέρος τους, αναγκάζοντας τους δύο στρατούς να χωριστούν. Η Μάρχα εξαπολύει μια πύρινη επίθεση στο στρατό του Γκόργο, καίγοντας τα πάντα με την καυτή ανάσα της.
Για πρώτη φορά, ο φόβος αναγκάζει τους στρατιώτες του πανίσχυρου Γκόργο να υποχωρήσουν τρέχοντας, με τον δρόμο ζωγραφισμένο στα πρόσωπά τους. Ο Γκόργο παρακολουθεί αυτό να συμβαίνει για πρώτη φορά, μία ήττα. Ωστόσο, έχει νυχτώσει και, όπως πάντα μετά από μια μάχη, ακολουθεί η περισυλλογή των τραυματιών. Καθώς ο Γκόργο αποσύρεται στη σκηνή του, η Κάλλη, κρυφά από όλους, ξεκινά για την κορυφή του μεγάλου βουνού. Ένας στρατιώτης του Γκόργο όμως τη βλέπει κατά λάθος και την ακολουθεί, έπειτα επιστρέφει και λέει στο διοικητή του για τον προορισμό της Κάλλη. Ο Γκόργο ξεκινά και ακολουθεί αμέσως τη διαδρομή που του έδειξε στρατιώτης του, ξέροντας πλέον που έπρεπε να πάει. Όταν πλησιάζει στο κρυσφύγετο της Κάλλη, κρύβεται, γνωρίζοντας ότι δεν είναι ασφαλές να εμφανιστεί, εκτός αν είναι σίγουρος ότι η Μάρχα λείπει. Πράγματι, μετά από λίγο, η Μάρχα φεύγει πετώντας και τότε ο Γκόργο εμφανίζεται μπροστά στη μεγάλη σπηλιά, όπου, προς εκπληξή του, τον περιμένει η Κάλλη. Οι δύο άσπονδοι εχθροί κοιτάζονται στα μάτια για μια στιγμή και μετά βγάζουν τα σπαθιά τους, ξεκινώντας μια άγρια μάχη μεταξύ τους μέχρι που... Μια προσεξία της Κάλλη δίνει την ευκαιρία στον Γκόργο να της δώσει το θανασίμο χτύπημα. Ο Γκόργο, βλέποντας την Κάλλη τραυματισμένη, πετάει κάτω το σπαθί του, γονατίζει και αγκαλιάζει αυτή που μόλις πρόσφατα θεωρούσε το μεγαλύτερο εχθρό του. Η Μάρχα νιώθει ότι κάτι κακό έχει συμβεί στην αδερφή της και γυρίζει πίσω προς το μεγάλο βουνό. Ο Γκόργο σκύβει και φυλάει την νεκρή Κάλλη, γεμάτος νέα πρωτόγνωρα συναισθήματα και μπερδεμένος, πλησιάζει στην άκρη του γκρεμού. Και ξαφνικά γλώσσες φωτιάς ξεπηδούν από το στόμα της Μάρχα, η οποία έχει γυρίσει και τυλίγουν καίγοντας το σώμα του Γκόργο, ο οποίος πέφτει στον γκρεμό. Η Μάρχα πλησιάζει την Κάλλη, παίρνει μαζί της το άψυχο σώμα και πετάει μακριά, βγάζοντας απόκοσμες κραυγές.